Τούτο εδώ είναι ένα μήνυμα. Για σένα, για μένα, για όλους τους ανθρώπους. Για να γνωρίσουμε όλοι ποιος είναι ο Κύριος μας, ο Ιησούς Χριστός. Άφησε την ουράνια δόξα Του. Άφησε τη θεϊκή Του φύση. Ενσαρκώθηκε ως άνθρωπος. Έφερε την καλή αγγελία της σωτηρίας μας, το Ευαγγέλιο. Σταυρώθηκε για σένα και για μένα, για να σωθούμε από τις αμαρτίες μας, και αναστήθηκε για να μας χαρίσει ζωή αιώνια. Δες, άκου, πρόσεξε τι έχει πει ο ίδιος ο Ιησούς Χριστός για το πρόσωπό Του. Εγώ είμαι ο άρτος της ζωής. Όποιος έρχεται σε μένα δεν θα πεινάσει ποτέ. Και όποιος πιστεύει σε μένα δεν θα διψάσει ποτέ. Εγώ είμαι το φως του κόσμου. Όποιος με ακολουθεί δεν θα βαδίσει στο σκοτάδι, αλλά θα έχει το φως της ζωής. Εγώ είμαι αυτός που μαρτυρώ για μένα και ο πατέρας μου που με έστειλε μαρτυρεί για μένα. Εσείς είστε από τον κόσμο αυτό. Εγώ δεν είμαι από αυτόν τον κόσμο. Αλήθεια, αλήθεια σας λέω. Πριν γεννηθεί ο Αβραάμ είμαι εγώ. Εγώ είμαι ο καλός ποιμένας και γνωρίζω τα πρόβατα τα δικά μου και γνωρίζομαι από τα δικά μου πρόβατα. Εγώ είμαι η Ανάσταση και η ζωή. Όποιος πιστεύει σε μένα και αν πεθάνει θα ζήσει. Εγώ είμαι η οδός, η αλήθεια και η ζωή. Κανείς δεν έρχεται προς τον Πατέρα παρά μόνο μέσα από μένα. Εγώ είμαι μέσα στον Πατέρα και ο Πατέρας μέσα σε μένα. Τα λόγια που σας λέω δεν τα λέω από μόνος μου, αλλά ο Πατέρας που μένει σε μένα, αυτός εκτελεί τα έργα. Εγώ είμαι το αμπέλι το αληθινό και ο Πατέρας μου ο γεργός. Εγώ είμαι ο ον, ο ειν και ο ερχόμενος, δηλαδή αυτός που είμαι, που ήμουν και που θα έρθω. Όποιος πιστεύει σε μένα δεν θα γευτεί θάνατο, αλλά πέρασε από το θάνατο στη ζωή. Αμήν. Όλοι μας πρέπει να πιστέψουμε και να ακολουθήσουμε τον Κύριο για να κερδίσουμε την αιώνια ζωή.